Το Botox είναι μια νευροτοξίνη με την οποία μπορούμε τεχνητά να παραλύουμε τους μυς του σώματος. Το Botox εφαρμόζεται σε πολλούς τομείς της σύγχρονης ιατρικής. Δεν χρησιμεύει μόνο στην αισθητική ιατρική για την εξαφάνιση ρητίδων, εφαρμόζεται στη θεραπευτική ιατρική για πολλές εκγεννητείς και επίκτητες παθήσεις. Ο γενικός χειρουργός θα εκμεταλλευτεί τη δράση του Botox για να θεραπεύσει μια άκρως επώδυνη πάθηση, όπως τη χρόνια ραγάδα προκτού. Συγκεκριμένα, θα παραλύσει προσωρινά τον έσω σφιγκτήρα μυ για να μειωθεί ο τόνος του και συνεπώς να βελτιωθεί η αιμάτωση ώστε να μπορεί να επουλωθεί η ραγάδα. Ταυτοχρόνως θα χρησιμοποιήσει σύγχρονες πηγές ενέργειας όπως το λέιζερ για την ανώδυνη αφαίρεση του υλοποιημένου ιστού. Με αυτόν τον τρόπο αποφεύγουμε την εφαρμογή παλιών και συμβατικών χειρουργικών τεχνικών και μειώνουμε σημαντικά τα ποσοστά πιθανών επιπλοκών όπως είναι η ακράτεια και ο πόνος. Το χειρουργείο είναι σύντομο, ανώδυνο και ανέμακτο και ο ασθενής εξέρχεται από την κλινική την ίδια ημέρα του χειρουργείου.